Κάναμε τον καθαρισμό, μπορείς να τα πάρεις τα και αυτά όλα. Αν υπήρχαν θα τα είχαν πάρει ρωτή. Πώς αν υπάρχουν στα κάτω-κάτω. Και θα γίνει μία στις 17 του μηνός. Δηλαδή μετά από 5 μέρες. Ναι, μία συγκέντρωση στο... Εδώ θα έρθουμε να το περπατήσουμε, να το δουν και οι αρμόδιες υπηρεσίες. Όπως επίσης θα πάμε και στο μουσείο της Κυράς Βρύσης, όπου εκεί θα γίνει η παρουσίαση των προσπαθειών που έχουμε κάνει και αυτές που θέλουμε να κάνουμε, είτε την ανασκαφή και την ανάδειξη του σταδίου όπου γίνονται οι Ολυμπιακοί αγώνες. Στην προσπάθεια συμμετέχει καταρχήν η υπηρεσία με την επικεφαλή στην κυρία Κασίμη, το διάζωμα όπου πρόεδρος είναι ο κύριος Μπένος και προτίθεται οι φορείς αυτοί να βοηθήσουν την προσπάθειά μας και όλοι μαζί να αναζητήσουμε τη χρηματοδότηση που απαιτείται, ούτως ώστε να γίνει η ανασκαφή, η ανάδειξη του σταδίου, και από εκεί και πέρα τα δρόμενα θα τα κάνουν οι διάφοροι τοπικοί φορείς, όπως είναι σύλλογοι πολιτιστικοί, όπως είναι ο Δήμος Λουτρακίου, Περαχώρας και Αγίων Θεοδόρων, και θα είναι ένας αρχαιολογικός χώρος τον οποίο θα πρέπει να εκμεταλλευτεί η τοπική κοινωνία, ούτως ώστε να έρχονται πάρα πολλοί τουρίστες από όλο τον κόσμο να βλέπουν τον πολιτισμό μας και να κάνουμε και τους αγώνες, να αναβιώνουμε τους αγώνες. Ελπίζουμε στην πρωτοβουλία των κλασικών αρχαιοτήτων της κυρίας Κασίμη, που είναι και η προϊσταμένη εδώ της υπηρεσίας, καθώς και στο διάζωμα που προείσταται ως πρόεδρος ο κύριος Μπένος. Είναι αξιόλογα στελέχη, έχουν ασχοληθεί πάρα πολύ. Ιδιαίτερα ο κύριος Μπένος έχει 23 εργοτάξια στην Ελλάδα που έχουν σχέση με στάδια και με θέατρα αρχαία. Μας έχει διαβεβαιώσει ότι θα μας δώσει και λίστα με χωρικούς οι οποίοι δείχνουν ενδιαφέρον για την ανάδειξη όλων των αρχαίων μνημείων, και βέβαια επιφυλασσόμαστε και εμείς σαν επιτόπιοι εδώ της Μίας Κάτω γηγενείς να απευθυνθούμε σε μερικές βιομηχανίες μεγάλες της περιοχής μας, ελπίζοντας ότι θα βοηθήσουν και αυτοί. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να γίνει και αυτό εδώ. Μία από τις δράσεις του, και ίσως η κυρίαρχη αυτή τη στιγμή, είναι η προσπάθειά μας να ανασκάψουμε αυτό το χώρο. Αυτό δεν γίνεται από μόνος μας. Αν δεν υπάρχει η συνδρομή της εφορίας αρχαιοτήτων, αν δεν υπάρχει χρηματοδότηση, αν δεν υπάρχουν πόροι, χρόνος, υπομονή και πάθος για αυτή τη δουλειά, δεν θα κάνουμε τίποτα. Σήμερα με την προσπάθεια αυτή προσπαθούμε να κάνουμε το πρώτο βήμα. Να κάνουμε αυτή την εκδήλωση για να δείξουμε τη θέλησή μας και την επιθυμία μας να ανασκάψουμε αυτό το χώρο. Η προσπάθεια γίνεται με την εφορία αρχαιοτήτων και το διάζωμα. Σήμερα έπρεπε να είναι εδώ και ο κύριος Μπένος. Λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπόρεσε να είναι. Μας έχει στείλει ένα μήνυμα που θα σας διαβάσω αργότερα. Είναι και εκείνος ενθουσιασμένος με την ιδέα, τη στηρίζει απόλυτα και νομίζω και η εμπειρία τους θα είναι πάρα πολύ χρήσιμη και απαραίτητη για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή την προσπάθεια να την υλοποιήσουμε. Εγώ καταρχάς να καλωσορίσω όλους όσους είναι εδώ. Θα πούμε και κάποια άλλα πράγματα επάνω που θα ανέβουμε και θα καθίσουμε. Να πω ότι είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντική η προσπάθεια, όλες οι προσπάθειες των τοπικών φορέων είναι πάρα πολύ σημαντικές και συχνά πάρα πολύ συγκινητικές και ενθουσιώδεις. Ξεκινούν από ένα τοπικιστικό πνεύμα, είναι λογικό αυτό, αλλά η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές έχουν γίνει κινητήριος μοχλός για να ξεκινήσει κάτι πολύ σημαντικό. Το οποίο είναι αυτό που βλέπετε εδώ μπροστά σας, έτσι.
και στο οποίο ο Μπρουνίρ έχει κάνει απλά κάποιες τομές, στις οποίες όμως εντόπισε πράγματι την αφετηρία του σταδίου και το οποίο στάδιο πρέπει να σας πω δεν έχει απαλωτριωθεί στο σύνολό του, να μην το ξεχνούμε αυτό. Συστηματική ανασκαφική έρευνα δεν γίνεται σε ένα ιδιόκτητο ακίνητο. Δεν μπορεί η αρχαιολογική υπηρεσία να πάει ούτε να περιφράξει, ούτε να ανασκάψει σε ένα ακίνητο το οποίο είναι ιδιόκτητο. Το μεγαλύτερο τμήμα του σταδίου είναι απαλωτριωμένο. Αυτό είναι γεγονός. Και έχει δρομολογηθεί και το υπόλοιπο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ξέρετε, γιατί είναι μεγάλη έκταση. Είναι στο χωριό, είναι ακίνητα τα οποία έχουν και μια αξία και το γεγονός ότι τα 2 τρίτα, μην πω τα 2,5 τρίτα του σταδίου είναι απαλωτριωμένα, σαφώς είναι η πολύ σημαντική θετική αρχή. Την πρώτη φορά που τον καθαρίσαμε πάρα πολύ συστηματικά ήταν με τη βοήθεια του συλλόγου σας, έτσι, και με την συμβολή της Τέρνα τότε. Γιατί εδώ κανείς δεν καταλάβαινε καν ότι υπάρχει στάδιο. Εδώ ήταν ένας λόγκος. Και αυτό συνέβαινε όχι γιατί η υπηρεσία δεν το ξέρει ή γιατί δεν ενδιαφέρεται ένας αρχαιολογικός χώρος τόσο σημαντικός να είναι καθαρός, αλλά γιατί οι δυνατότητες της υπηρεσίας είναι περιορισμένες και όπως καταλαβαίνετε τη μεγάλη δύναμη των εργατών την διαθέτουμε σε χώρους οι οποίοι είναι επισκέψιμοι, οργανωμένοι και καταλαβαίνετε ότι εκεί πρέπει να είναι καθαροί οι αρχαιολογικοί χώροι για ευνόητους λόγους. Αυτό εγώ ένα από τα πρώτα πράγματα που θα πω, πέρα από τις πολύ καλές προθέσεις του Συλλόγου και είναι πραγματικά καλοδεχούμενο όλο αυτό, που δεν ξεκίνησε τώρα, έχει ξεκινήσει, πότε είχατε έρθει στο γραφείο μου κύριε Παπαγγελή? Το 10. Μιλάω πότε το 17. Το 17, ναι, ωραία. Λοιπόν, είναι πολύ καλοδεχούμενο όλο αυτό, το καταλαβαίνετε κι εσείς, έτσι έγινε και ο καθαρισμός. Και μάλιστα τότε που ήταν ακόμα πιο καθαρό, διότι πάλι τώρα έχουν φυτρώσει και έχουν μεγαλώσει απίστευτα δέντρα εδώ μέσα, αλλά τότε έγινε πάρα πολύ καλή δουλειά γιατί χρησιμοποιήθηκαν μηχανήματα, δεν έφευγαν. Θα τελειώσουμε και την απαλωτρίωση, γιατί θα τελειώσει και η απαλωτρίωση των τμήματων που μένουν, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Βέβαια οι ιδιοκτήτες τότε είχαν δώσει την άδειά τους και είχαμε καθαρίσει το σύνολο, δεν είχαμε πρόβλημα δηλαδή. Και δεν πιστεύω ότι οι ιδιοκτήτες έχουν τέτοια ζητήματα, αλλά το σωστό είναι όταν ξεκινάει μια ανασκαφή να έχουν λυθεί τα ιδιοκτησιακά. Αυτό το λέμε στο χώρο για να έχετε και μια αντίληψη της έκτασης. Δεν υπάρχει θέμα να χάσει κανένα στα σπίτια του, γιατί πολλές φορές μου το λένε και αυτό, μας το λένε, μας μεταφέρουν πράγματα. Ό,τι ήταν να απαλωτριωθεί, έχει απαλωτριωθεί. Δεν θα χάσει κάποιος στο σπίτι του στην Κεραυρίση. Απόψινή εκδήλωσή μας, κύριε Αντιπεριφερειάτα, κύριε Παπαποτίου, είναι χαρά και τιμή μας που ήρθατε, και τον κύριο Δήμαρχο Μητραγίου που δεν μπόρεσε να είναι εδώ. Ευχαριστούμε όλους. Η σημερινή μας εκδήλωση είναι, όπως είπα και κάτω, είναι πραγματικά αυτό που λέει η λέξη. Είναι μια εκδήλωση να μεταφέρουμε προς τα έξω την πρόθεσή μας, τον πόθο μας και την αποφασιστικότητά μας ως σωματείο να αναδυθεί στο φως το αρχαίο στάδιο της Ισθμίας. Η γλυκή αυτή εκδήλωση οργανώθηκε από το σωματείο μας, Περίαδρος, φίλοι Γιώργας Κορίνθου και 2 ακόμα φορείς, όπως βλέπετε και εδώ. Την Εφορία Αρχαιοτήτων Κορινθίας και το Σωματείο Διάσου. Στο σωματείο μας δεν θα αναφερθώ καθόλου, ας μιλήσουν ό,τι κάνουμε, ό,τι έργο κάνουμε τέλος πάντων, είτε έχει είτε δεν έχει την καπέλα μας. Δεν θα αναφερθώ καθόλου επίσης στην ιστορική αξία αυτού του χώρου, παρούσας της κυρίας Κασίλη. Θα τα πει πολύ καλύτερα από μένα και όπως πρέπει. Θα αναφερθώ όμως στους 2 άλλους φορείς, την Εφορία Αρχαιοτήτων και το Σύλλογο Διάσωμα. Τίποτα δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί σήμερα, αλλά ούτε και στο μέλλον, χωρίς την αμέριστη συμπαράσταση της Εφορίας Αρχαιοτήτων. Και ιδιαίτερα της κυρίας Κασίνη, η οποία διάλεσε την πρόθεσή μας για την ανασκαφή του αρχαίου σταδίου και στέκεται αρρωγός στις ενέργειές μας και πιστεύω ότι έχουμε πετύχει μια εξαιρετική συνεργασία που ευελπιστούμε ότι θα συνεχιστεί αν θέλουμε να κάνουμε κάτι.
Είχαμε τη βοήθεια του συνεργάτη του κ. Τασίνου, που ήταν και στην πρώτη κανονισμό μας βοήθησε και τώρα. Και την κυρία Μαρινάκη θέλουμε να την ευχαριστήσουμε και το προσωπικό το εκτελικό του μουσείου που ένιωσε και την αγωνία μας για την επιτυχία αυτής της εκδήλωσης. Η Εφορία Αρχαιοκήτων επιτελεί σήμερα ένα πολυμέτωπο και ουσιαστικό έργο, έχοντας την ευθύνη της ίσως και πάνω από 100 έργα, μνημεία και αρχαιότητες από τη τα οποία πρέπει να συντηρήσει, πρέπει να αναδείξει, να αναπλάσει και να προστατεύσει. Το σπουδαιότερο όμως έργο που κατά τη γνώμη μου πραγματοποιεί είναι η κοινωνικοποίηση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Με τις τόσες εκδηλώσεις που γίνονται στους αρχαιολογικούς χώρους της περιοχής μας, φέρνοντας πιο κοντά το κοινό και πιο κοντά στον πλούτο και το ιστορικό μας παρελθόν. Δίπλα μας θα δείτε είναι και η καρτέλα του διαζώματος, στην οποία θα ήταν εδώ σήμερα ο κ. Μπένος, ο οποίος είναι ιδρυτής, εμπνευστής του Σωματείου Διάζωμα, αλλά λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν κατάφερε να παραστεί. Ανταυτού, μας έστειλε μια γραπτή δήλωση, την οποία δεν πρέπει να σας πω και όλα, πρέπει να σας την διαβάσω. Λέει ο κ. Μπένος. 15 Σεπτεμβρίου 2023, δήλωση του κ. Μπένου για την εκδήλωση 17 Σεπτεμβρίου. Τέτοιο πάθος και αφοσίωση δύσκολα συναντάς. Οι άνθρωποι του Σωματείου Φίλων Διόρυγας της Κορίνθου Πελίανδρος και ο πρόεδρος του κ. Κωνσταντίνος Μοίρας, από την πρώτη στιγμή που τους είδα, με γέμισαν ενθουσιασμό με την αγάπη και την ορμή τους για το σπουδαίο έργο της ανασκαφής του αρχαίου σταδίου της Ισθμίας. Δηλώνουμε τόσο εγώ προσωπικά, όσο και το Σωματείο Διάζωμα, θερμοί υποστηρικτές και αρρωγοί στην προσπάθειά τους. Καλή μας επιτυχία. Μοιραζόμαστε κοινές αρχές, όπως το να θεωρούμε συστατικά αυτής μας της προσπάθειας την οικογένεια της αρχαιολογικής κοινότητας, την οικογένεια των διανοούμενων και όσων έχουν γνώση των θεμάτων και την οικογένεια των τοπικών κοινωνιών, όπως είναι δήμαρχοι, περιφέρειες, αλλά και απλοί πολίτες. Ένας τρίτος λόγος που συνεργαζόμαστε με το διάζωμα είναι η μεγάλη εμπειρία που διαθέτει. Και αυτή είναι απολύτως απαραίτητη. Αυτοί είναι τρεις λόγοι που καθιστούν απαραίτητο σύμμαχο για την επίτευξη του τελικού μας στόχου, που είναι η παράδοση στο ελληνικό κοινό ενός από τους σπουδαιότερους αρχαιολογικούς χώρους της χώρας και του παγκόσμιου πολιτισμού. Το αρχαίο στάδιο της Ισθμίας είναι μέρος της πύλης της Πελοποννήσου, μαζί με τα τόσα άλλα μνημεία που υπάρχουν γύρω μας. Γι' αυτό δεν πρέπει να μείνει αναξιοποιητό. Όσοι υποστηρίζουν και οραματίζονται μια άλλη πύλη για την Πελοπόννησο, οφείλουν να συμπεριλάβουν και να υποστηρίξουν την ανάδειξη αυτού του έργου. Την πύλη της Πελοποννήσου διασχίζουν κάθε χρόνο 17 εκατομμύρια τουρίστες, Έλληνες και ξένοι. Ωστόσο, δεν έχουμε καταφέρει να κρατήσουμε τον αριθμό των τουριστών που αναλογεί ούτε στην περιοχή εδώ, ούτε καν στον νομό. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι η ανάδειξη στο φως του αρχαίου σταδίου της Ισθμίας και η αξιοποίησή του μπορεί να αποτελέσει το κύριο πόλο έλξης τουριστών, συνεισφέροντας και στους υπόλοιπους αρχαιολογικούς πόρους που γυτνιάζουν. Αγαπητοί φίλοι, όπως είπε και ο Λάο Τσε, ένα ταξίδι 10.000 χιλιόμετρων ξεκινά με το πρώτο βήμα. Και αυτό το κάναμε σήμερα. Όσοι σήμερα είστε παρόντες, αλλά και εκείνοι που δεν είναι παρόντες, όσοι από εσάς έχετε κάποιο λόγο στα κοινά, όσοι από εσάς αποκτήσετε αύριο ευθύνη για τη διαχείριση θεμάτων που αφορούν το όραμά μας, σας καλούμε από αυτό το βήμα να συνδράμετε με όποιον εταιρίζει και αν βρίσκεται ο καθένας, των προσπαθειών που από κοινού με την Εφορία